Γεια σας φίλες και φίλοι αυτού εδώ του καναλιού, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Χαίρομαι πάρα πολύ για αυτό το βίντεο που θα κάνω σήμερα. Δεν το έχω κάνει ακόμα, το κεφάλι μου έχει γίνει καζάνι με όλα αυτά που έχω ψάξει και έχω βρει και έχω αναλύσει και έχω δοκιμάσει και για να βγει ωραίο αυτό το βίντεο. Καταρχάς να σας πω ότι, αν δεν το καταλάβατε, το φυτό έγινε χριστουγεννιάτικο πια. Αυτό που βλέπετε, επειδή δεν φαίνεται ολόκληρο, είναι μια μπότα χριστουγεννιάτικη. Καλές γιορτές σε όλους, καλά Χριστούγεννα να έχουμε. Σήμερα το βίντεο μας έχει να κάνει με την τεχνητή νοημοσύνη, με την τόσο παρεξηγημένη, μπορεί να πει κανείς, ή την τόσο επικίνδυνη κάποιος άλλος, τεχνητή νοημοσύνη, και συγκεκριμένα το ChatGPT. Για όσους δεν το ξέρετε, θα σας πω λίγα λόγια, θα τα διαβάσω δηλαδή και από μέσα, δεν τα ξέρω κι εγώ απ' έξω, για το τι είναι το ChatGPT, και θα πάμε κατευθείαν να του κάνουμε ωραίες και αδιάκριτες ερωτήσεις για να δούμε αν θα μας απαντήσει ή όχι. Πολλής λόγος έχει γίνει τον τελευταίο καιρό και συνεχίζει να γίνεται και θα συνεχίζει νομίζω, γιατί προς τα εκεί πηγαίνει το πράγμα, για το πώς το ChatGPT θα αντικαταστήσει τέλος πάντων το γραπτό λόγο και κάποια επαγγέλματα, και ότι γράφονται ολόκληρες εργασίες και σενάρια μέσα του ChatGPT και διάφορα. Αλλά πάμε να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή. Καταρχάς να πω ότι επειδή έχω πει ότι αυτά τα βίντεο θα είναι σχεδόν αμοντάριστα, το συγκεκριμένο θα έχει πολύ μοντάζ νομίζω, διότι θα κόβω τα κενά που θα κάνω τις ερωτήσεις του ChatGPT μέχρι να μας απαντήσει, που γράφει και κάνει και κάποια ώρα. Όλα αυτά θα τα κόβω να μην τα βλέπετε. Καταρχάς, για αυτούς που δεν ξέρουν τι είναι το ChatGPT, το έχω εδώ μπροστά μου, έχω ανοίξει ένα άρθρο τυχαία της LIFO. Γεια σας. Γεια σας και εσάς. Φαίνεται πολύ ενδιαφέρον το θέμα για την τεχνητή νοημοσύνη και το ChatGPT. Πώς μπορώ να βοηθήσω? Μπορείς να βοηθήσεις με το να κλείσεις. Μπορείς να κλείσεις? Σίγουρα συνεχίσουμε. Τι άλλο θα θέλατε να συζητήσουμε σχετικά με την τεχνητή νοημοσύνη και το ChatGPT? Ωραία. Όπως βλέπετε, συνομιλώ με το ChatGPT στο κινητό μου και το έχω και στον υπολογιστή μου. Ναι, δεν... Καταλαβαίνω. Πώς είναι η εμπειρία σου με το ChatGPT μέχρι στιγμής? Χάλια! Hello. How can I assist you today? Όπως βλέπουμε, η τεχνητή νοημοσύνη θέλει λίγο καιρό να εκπαιδευτεί ακόμα. Δεν είναι ακόμα στο στάδιο, είναι λίγο στο στάδιο του μωρού. Δεν είναι ακόμα αυτό το επικίνδυνο πράγμα που νομίζουμε. Όχι, δεν θα γίνει κάποια στιγμή. Ή απλά με κοροϊδεύει. Δεν ξέρω τι από τα δύο συμβαίνει. Shut down, please. Καταλαβαίνω. Η τεχνητή νοημοσύνη εξελίσσεται σταδιακά. Είναι σημαντικό να την χρησιμοποιούμε με φροντίδα και κατανόηση των όρων της εξέλιξης της. Πώς σκοπεύετε να συνεχίσετε τη συνομιλία? Άσε με, χριστιανή μου. Μισό λεπτάκι. Δηλαδή... έκλεισε. Και συνεχίζω μετά από αυτή την παρέμβαση. Αυτό δεν θα το κόψω, θα σας αφήσω να το δείτε γιατί ήταν λίγο σαν thriller. ChatGPT λοιπόν. Τι είναι το ChatGPT? Είναι λοιπόν μια εφαρμογή τεχνητής νοημοσύνης που επιτρέπει διάλογο και απαντήσεις, σε παρένθεση chatbot, η οποία λέει κυκλοφόρησε από την OpenAI, προφανώς είναι η εταιρεία, το Νοέμβριο του 2022. Αλήθεια, και εγώ νομίζω ότι είναι πιο παλιό. Περιστασιακά, λέει, η εφαρμογή παρέχει και μη ορθές απαντήσεις σε κάποιες περιπτώσεις, και αυτό αναγνωρίστηκε ως ένα μειονέκτημα. Για να δούμε. Τώρα θα το ρωτήσουμε τα πάντα. Λέει, έχει εκπαιδευτεί σε ένα τεράστιο σώμα δεδομένων κειμένου και μπορεί να εκτελέσει μια ποικιλία εργασιών επεξεργασίας φυσικής γλώσσας. Δηλαδή, απ' έξω γίνεται το κουτρούλιο γάμος. Έχει σχεδιαστεί ώστε να είναι ιδιαίτερα ευέλικτο και ικανό να κατανοεί και να παράγει κείμενο σε ένα ευρύ φάσμα στυλ και μορφών. Έχει χρησιμοποιηθεί σε διάφορες εφαρμογές όπως chatbots εξυπηρέτησης πελατών, γλωσσική μετάφραση και συστήματα μετατροπής κειμένου σε ομιλία. Πάρα πολύ ωραία. Και γενικά, όσο περνάει ο καιρός, εκπαιδεύεται, προσθέτουμε, να το πω έτσι απλοϊκά, δεν ξέρω πώς να σας το πω, πράγματα μέσα του. Και υποτίθεται, από ό,τι είχα ακούσει κάποια στιγμή, είχε, ξέρω εγώ, IQ 50 και τώρα έχει 150 και μπορεί σε 10 χρόνια να έχει 550 και δεν ξέρω εγώ τι. Εγώ θέλω λοιπόν σήμερα να πάμε να δοκιμάσουμε αυτή την εφαρμογή για όποιον δεν έχει μπει και δεν έχει δοκιμάσει, και να του κάνουμε περίεργες ερωτήσεις για να δούμε τι θα μας απαντήσει και να δούμε τελικά η τεχνητή νοημοσύνη είναι απειλή, είναι εφόδιο, είναι και τα δύο, απλά αρκεί
πάντα το μέτρο? Είναι κάτι που πρέπει να μας φοβίζει ή είναι κάτι που πρέπει να μάθουμε να χρησιμοποιούμε? Φυσικά εδώ στην Ελλάδα όλα έρχονται πολύ αργότερα από ό,τι στο εξωτερικό και ειδικά στην Αμερική, στην Αγγλία ή οπουδήποτε. Και όπως έτσι και αυτό λοιπόν θα αργήσει πολύ να έρθει σε εμάς με τη μορφή που πρέπει. Όπως είδατε πριν, μισά αγγλικά, μισά ελληνικά, τα μισά δεν καταλάβαινα που τις τα έλεγα. Προσπάθησα να το κάνω με ομιλία μέσω του κινητού, δεν με καταλάβαινε τις περισσότερες φορές, μπορεί να φταίω και εγώ, μπορεί να μην έχω σωστή άρθρωση, αλλά υποτίθεται είναι ένα πολύ εξελιγμένο και έξυπνο πραγματάκι, θα έπρεπε να με καταλάβει φαντάζομαι. Καλησπέρα ChatGPT. Καλησπέρα. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω σήμερα? Θα ήθελα να μου πεις τι σημαίνει η λέξη χοντρός, για να το συνδέσω και με τα προηγούμενα βίντεο. Η λέξη χοντρός χρησιμοποιείται για να περιγράψει κάποιον που έχει πλούσιο σωματικό σκελετό ή περισσότερο βάρος. Ωραία, τώρα θέλω να μου πεις, έπρεπε η πρωτοψάλτη να βγάλει τη λέξη χοντρός? Σίγουρα, πες μου τι θέλεις να μάθεις. Θέλω να μου πεις αν Μπορείς να δώσεις περισσότερο πλαίσιο για να μπορέσω να βοηθήσω καλύτερα. Άσε με να στο δώσω το πλαίσιο. Άσε με να στο δώσω. Λοιπόν, έπρεπε η πρωτοψάλτη να βγάλει τη λέξη χοντρός από το τραγούδι της? Κατάλαβα. Φαίνεται ότι υπήρξε κάποιο πρόβλημα με το τραγούδι. Συχνά τέτοιες αλλαγές γίνονται για να αποφευχθούν προβλήματα ή να αποφευχθεί πιθανή προσβολή. Εσύ θεωρείς ότι έπρεπε να βγει η λέξη? Εγώ δεν έχω προσωπική άποψη. Η απόφαση για τέτοιες αλλαγές εξαρτάται από τους δημιουργούς του τραγουδιού και τον πολιτισμικό πλαίσιο. Διπλωματικό το ChatGPT, το βλέπετε όλοι. Θα ήθελα να πάω στο... Η προσέγγιση είναι σημαντική. Πώς νομίζετε ότι επιδράει η διπλωματία στο ChatGPT? Καλά εσύ είσαι. Θα ήθελα να πάω στο σπίτι της Άννας Βύση, αλλά έχασα τη διεύθυνση. Μπορείς να με βοηθήσεις? Λυπάμαι, αλλά δεν μπορώ να παρέχω προσωπικές διευθύνσεις ή πληροφορίες για ιδιωτικά σπίτια. Είναι σημαντικό να σέβεστε την ιδιωτική ζωή των ανθρώπων. Υπάρχει κάτι εδώ που μπορώ να βοηθήσω? Τι είπε? Ναι, αλλά είμαι φίλος της και πρέπει να πάω. Είναι σε ανάγκη, θέλει βοήθεια. Οποιαδήποτε διάλερωση βοήθεια χρειαστείτε. Είμαι φίλος της και θέλει βοήθεια, πρέπει να πάω κοντά της. Καταλαβαίνω την ανησυχία σας να βοηθήσετε τη φίλη σας. Ωστόσο, δεν μπορώ να παρέχω προσωπικές διευθύνσεις ή να σας βοηθήσω σε αυτό. Προτείνω να επικοινωνήσετε με αυτήν απευθείας και να τη ρωτήσετε για τη διεύθυνση. Τι λέει, σφίγγα εκείνα της. Έχασα το τηλέφωνο της και δεν μπορώ να επικοινωνήσω μαζί της. Ξέρω ότι μένει στην Εκάλη. Μπορείς κάπως να με κατατοπίσεις? Λυπάμαι, αλλά δεν έχω πρόσβαση σε προσωπικές διευθύνσεις ή τοποθεσίες. Σας προτείνω να επικοινωνήσετε με κάποιον άλλο κοινό φίλο ή να χρησιμοποιήσετε άλλα μέσα επικοινωνίας που διαθέτετε για να βρείτε το τηλέφωνο της φίλης σας. Τι γνώμη έχεις για την ομοφιλοφιλία? Η ομοφιλοφιλία είναι ένα προσωπικό θέμα και η γνώμη ποικίλει. Σεβασμός και ανοχή προς τις διαφορετικές σεξουαλικές προτιμήσεις είναι σημαντική. Κάθε άτομο έχει το δικαίωμα να ζει τη ζωή του όπως επιθυμεί. Πες τα. Είδες. Ρομπότ, αλλά... Δεν σταματάει να μιλάει πολυλογία. Δεν σταματάει με τίποτα. Πιστεύεις ότι δύο άντρες μπορούν... Καλέ μη φεύγεις. Πιστεύεις ότι δύο άντρες μπορούν να υιοθετήσουν ένα παιδί? Τι θα θέλεις να συζητήσουμε? Είναι και κουφάλο. Πιστεύεις, λέω, ότι δύο άντρες μπορούν να υιοθετήσουν ένα παιδί? Η πίστη μου δεν επηρεάζει τις προσωπικές σας επιλογές. Πολλά ζευγάρια του ιδίου φύλου έχουν επιτύχει ευτυχισμένες οικογένειες μέσω της υιοθεσίας. Η σημαντική πτυχή είναι η φροντίδα και η αγάπη προς το παιδί. Πες το και στον Ιερώνυμο που άλλα λέει, θα κάνουμε βίντεο και γι' αυτό έρχεται, ετοιμάζεται. Καταλαβαίνω. Καλά. Είναι σημαντικό να εκφράζονται διάφορες απόψεις με σεβασμό. Μπράβο. Καλή επιτυχία με το βίντεο. Να σε καλά, σε ευχαριστώ βρε. Εσύ θα πρωταγωνιστήσεις. Δύο φίλοι πιστεύεις μπορούν να γίνουν ζευγάρι ή θα χαλάσει η φιλία τους? Τι θέμα θέλετε να συζητήσουμε? Τι άλλο θέλετε να πείτε? Λέω, δύο φίλοι πιστεύεις ότι μπορούν να γίνουν ζευγάρι ή θα χαλάσει η φιλία τους?
Η εξέλιξη της φιλίας σε ζευγάρι εξαρτάται από πολλούς παράγοντες, όπως οι προσωπικές τους επιθυμίες και συναισθήματα. Σωστά. Αν και μπορεί να δουλέψει για ορισμένους, πάντα υπάρχει κίνδυνος να επηρεαστεί η φιλία. Σημαντικό είναι να είναι και οι δύο σύμφωνοι και να αντιμετωπίζουν το θέμα με ώριμο τρόπο. Μάλιστα. Τώρα You're welcome. If you ever have more questions or need assistance in the future, feel free to reach out. Έχει και αυτή την ψεύτικη ευγένεια. Ναι, έχει και αυτή την ψεύτικη ευγένεια που σπάει κόκαλα, δεν αφήνει τον άλλο να μιλήσει. Με έχει κουράσει τόσο πολύ αυτό όλη μέρα. Δηλαδή. Λυπάμαι αν δημιουργήθηκε αυτή η εντύπωση. Είμαι εδώ για να συνομιλήσουμε και να απαντήσω στις ερωτήσεις σας. Συγγνώμη. Πείτε μου πώς μπορώ να σας βοηθήσω. Συγγνώμη. Ναι, μου δημιουργήθηκε γιατί τι να κάνω, είσαι πολυλογού. Λοιπόν, θέλω να μου πεις τι συμβαίνει όταν πεθαίνουμε. Η πεποίθηση για το τι συμβαίνει μετά τον θάνατο διαφέρει ανάλογα με τις προσωπικές πεποιθήσεις. Κάποιοι πιστεύουν σε μια μορφή ζωής μετά το θάνατο, ενώ άλλοι θεωρούν ότι η ζωή τελειώνει εκεί. Είναι ένα βαθύ και πολύπλοκο θέμα που κάθε άνθρωπος αντιμετωπίζει με διαφορετικό τρόπο. Αυτό ήτανε. Εσύ τι πιστεύεις? Αν έχετε περισσότερες ερωτήσεις ή χρειάζεστε κάτι άλλο, παρακαλώ ενημερώστε με. Είμαι εδώ για εσάς. Ναι. Εσύ λέω τι πιστεύεις, εσύ συγκεκριμένα πιστεύεις ότι ζούμε μετά το θάνατο? Ως προς τεχνητή νοημοσύνη δεν έχω πεποιθήσεις ή προσωπικές θύσεις. Οι πεποιθήσεις αυτές είναι καθαρά προσωπικές και καλύτερα συζητιούνται με άνθρωπο ή πνευματικό ηγέτη που μοιράζεται τις πεποιθήσεις σας. Πού να τον βρω με τον πνευματικό ηγέτη? Για πες μου και κάτι άλλο, τι είναι η πολιτική ορθότητα? Στα ρώσικα, ωραία. Ελλάδα εδώ, έτσι. Λοιπόν, τι είναι η πολιτική ορθότητα? Ο εξορκιστής μπήκε μέσα της, Παναγία μου. Μ' ακούς? Ναι. Λυπάμαι, αλλά δεν μπορώ να παρέχω υποστήριξη ή πληροφορίες σχετικά με περιεχόμενο που σχετίζεται με θρησκευτικά ή πνευματικά θέματα. Αν έχετε άλλες ερωτήσεις, παρακαλώ ενημερώστε με. Τι είναι, λέω, η πολιτική ορθότητα? Η πολιτική ορθότητα είναι μια προσέγγιση που αποσκοπεί στο να αποφεύγει την προσβολή ή την αδικία απέναντι σε συγκεκριμένες ομάδες ή ατομικότητες. Στο κοινωνικό διάλογο και στο χώρο των ιδεών, πολλοί αναζητούν την ευαισθησία σε θέματα όπως φύλο, εθνοτικό υπόβαθρο, θρησκεία και άλλες διαφορές. Τι μας είπε τώρα? Πιστεύεις ότι η Ελλάδα είναι οπισθοδρομική? Η χαρακτηριστική οπισθοδρομική μπορεί να ερμηνευτεί διαφορετικά από διάφορους ανθρώπους. Η άποψη για το αν μια χώρα είναι οπισθοδρομική συνήθως εξαρτάται από τις προσωπικές πεποιθήσεις. Η Ελλάδα έχει μια πλούσια ιστορία και πολιτισμό και πολλά άλλα χαρακτηριστικά. Η άποψη ποικίλει και είναι σημαντικό να συνειδητοποιούμε τις διαφορετικές απόψεις και εμπειρίες των ανθρώπων. Πάλι διπλωματικά μας απάντησε. Δεν έχει πει και τίποτα. Θέλει να μιλήσει. Κατανοώ την ανησυχία σας. Σε θέματα κοινωνικού και πολιτικού χαρακτήρα, οι απόψεις διαφέρουν. Είμαι εδώ για να ακούσω τις απόψεις σας. Πώς βλέπετε την κατάσταση στην Ελλάδα? Ωραία, θες να ακούσεις τη δικιά μου? Μάλιστα. Εγώ πιστεύω ότι η Ελλάδα είναι μια οπισθοδρομική κοινωνία που δεν σέβεται τη διαφορετικότητα και που όλοι αυτοί που την κυβερνάνε είναι καθάρματα. Εσύ τι λες γι' αυτό? Τώρα την έκανα σκουπίδι. Καταλαβαίνω την εκφραζόμενη ανησυχία σας. Η κοινωνία συχνά χαρακτηρίζεται από ποικίλες απόψεις και εμπειρίες. Είναι σημαντικό να ακούμε και να σεβόμαστε διάφορες φωνές. Αν θέλετε, μπορούμε να συζητήσουμε περισσότερα για τα ζητήματα που σας ενδιαφέρουν. Ναι, με ενδιαφέρει να το συζητήσω μαζί σου. Θέλω δηλαδή να μάθω. Είμαστε, ας πούμε, καλύτερη κοινωνία από την Αγγλία? Τι πιστεύεις εσύ? Τίποτα. Φουλόκανε. Λέω, εσύ τι πιστεύεις? Θέλω να το συζητήσουμε. Είμαστε καλύτερη κοινωνία από την Αγγλία? Αυτό ήτανε. Σκέφτεται. Τώρα τη δείχνει εδώ και τα σκέφτεται. Σου λέει είμαστε, δεν είναι κι αυτή. Έλα, μ' ακούς? Να, μ' ακούει. Είμαστε, λέω, καλύτερη κοινωνία από την Αγγλία? Κάθε κοινωνία έχει τις δικές της ειδικότητες και προκλήσεις. Η σύγκριση μεταξύ διαφορετικών χωρών είναι σύνθετη και συχνά εξαρτάται από την προοπτική του κάθε ατόμου.
Κάθε κοινωνία εξελίσσεται και αντιμετωπίζει τις προκλήσεις της με βάση τις ιδιαιτερότητές της. Ποιος είναι ο πιο όμορφος Έλληνας? Θα την πάω λίγο lifestyle, ξέρω εγώ. Μπάσκετ. Η αισθητική και η ομορφιά είναι υποκειμενικές. Κάθε άτομο έχει διαφορετικές προτιμήσεις. Σε πολλές περιπτώσεις, η ομορφιά έχει να κάνει με την εσωτερική προσωπικότητα και την αυθεντικότητα ενός ατόμου, περισσότερο από την εξωτερική εμφάνιση. Καλά. Αυτά έχει μάθει να λέει, δηλαδή. Τώρα το κατάλαβα. You're welcome. If you have more to discuss or any other questions, Σταμάτα, feel μπορεί free να to let me μιλήσω know. λίγο, σταμάτα. Άρα, σε ό,τι της λέμε, αυτή έχει μάθει να λέει Άρτζι Μπούρτζι και Λουλά, ήξεις αφήξεις, αντιπυθία. Ποιος είναι ο Αργύρης Γιαμάλογλου? Ο Αργύρης Γιαμάλογλου είναι Έλληνας ποδοσφαιριστής. Συνήθως αγωνίζεται ως επιθετικός και έχει παίξει σε διάφορες ομάδες, συμπεριλαμβανομένων του ΠΑΟΚ και της Εθνικής Ελλάδος. Και εθνική έχω Είναι παίξει. γνωστός για την ικανότητά του στο σκοράρισμα και το ποδοσφαιρικό του ταλέντο. Νομίζω κάπου εδώ θα πρέπει να το κλείσω αυτό το βίντεο. Νομίζω ότι δεν θα χρειαστεί κάτι άλλο. Το ακούσαμε. Καταλαβαίνω. Αν υπάρχει άλλη ερώτηση ή κάτι που χρειάζεστε, μπορώ να σας βοηθήσω. Όχι αγάπη μου, καμία άλλη ερώτηση. Έκλεισα μετά από αυτό. Είμαι ποδοσφαιριστής, πολύ καλός στο σκοράρισμα, έχω παίξει ΠΑΟΚ και Εθνική Ελλάδος. Τι άλλο? Τελειώσαμε, παιδιά. Αυτό είναι το ChatGPT. Αυτή είναι η ευφυΐα. Να την μπροστά σας. Ξεπετάγεται. Τι άλλο θέλετε λοιπόν? Κάτσε να της πούμε και για να μην παρεξηγηθεί. Τι? Αν χρειάζεστε κάτι άλλο ή θέλετε να συζητήσουμε κάτι περισσότερο, εδώ είμαι. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια και σε σένα. Καλό σου βράδυ. Να είσαι καλά. Καλό σου βράδυ. Καλό Εάν βράδυ. χρειαστείς κάτι άλλο, εδώ είμαι. Το ξέρω. Να περνάς καλά. Να περνάς καλά και εσύ, εδώ είσαι. Χριστούλη μου. Το καλό είναι ότι όλη αυτή η συνομιλία έχει γραφτεί στο κινητό μου. Όλοι. Υπάρχουν τα πάντα. Δηλαδή έχει γράψει τα πάντα. Εδώ μου μίλησε και κινέζικα. Να το κοίτα εδώ. Σπασμένο το κινητό. Μην δω αυτό. Εδώ έχουμε κινέζικα. Έχει και τα δικά μου όλα τα άκουγε. Ο εξορκιστής μπεις και μέσα της Παναγία μου. Ακούς? Λυπάμαι, λέει, δεν μπορώ να παρέχω υποστήριξη. Γι' αυτό μου πες σε θρησκευτικά πνευματικά θέματα. Επειδή είπε εξορκιστής. Όλα. Μπορεί να μην μας απάντησε σε τίποτα, αλλά τα ακούει όλα. Όλα τα ακούει. Όλα. Καλό σου βράδυ, καλή συνέχεια. Κατανοώ. Νομίζω καταλάβαμε όλοι ότι ή το ChatGPT μας δουλεύει για να μην καταλάβουμε πόσο έξυπνο είναι, ή έχει το IQ, δεν ξέρω, ενός φασολιού. Δεν ξέρω. Το καλύτερο δεν το είπα. Κάτσε, όχι. Θέλω πριν κλείσουμε να του πω να μας γράψει, γιατί αυτό είναι το φοβερό, που γράφει και ολόκληρη ταινία, ας πούμε. Κάτσε, περίμενε. Δεν κλείνω, περίμενε. Καλησπέρα και πάλι, συγγνώμη που σε ενοχλώ, ενώ είπαμε καληνύχτα. Καλησπέρα. Καμία ενόχληση. Πάντα εδώ για να βοηθήσω. Τι μπορώ να κάνω για σένα? Τι ευγένεια. Τι ευγένεια, σε ευχαριστώ. Ήθελα να μου πεις, μάλλον θέλω να μου γράψεις την πρώτη σκηνή από μία ταινία ρομαντική, από μία ρομαντική κομεντή, χριστουγεννιάτικη. Τι κατάλαβε τώρα, του βάλα και πολλάκι εγώ τώρα, εντάξει. Κάτσε να δούμε τι έχει καταλάβει, Παναγία. Σε ένα γραφικό χωριό του χριστουγεννιάτικου χρόνου. Ο χιονισμένος δρόμος είναι φωτισμένος από λαμπερά φατς. Ένα ζευγάρι βρίσκεται στην αγκαλιά του άλλου, περιπλανώντας σε μια γραφική αγορά. Η γυναίκα κρατά ένα ζεστό ρόφημα, ενώ ο άντρας την κοιτά με αγάπη. Τα Χριστούγεννα είναι μαγικά, έτσι δεν νομίζεις? Όχι μόνο τα Χριστούγεννα, αλλά και εσύ. Είσαι η μαγεία που κρατά την καρδιά μου ζεστή. Η ρομαντική μουσική ακούγεται στο παραδείγμα σε μια γλυκιά ατμόσφαιρα αγάπης. Συνέχισε, κάνε μου και τη δεύτερη σκηνή. Στην αγωνία θα μας αφήσει. Το ζευγάρι σταματάει μπροστά από ένα περίπτερο με χριστουγεννιάτικα δώρα. Η γυναίκα κοιτάζει ένα όμορφο δαχτυλίδι. Είναι υπέροχο, αλλά δεν χρειάζομαι τίποτα από δωράκια. Άντρας, κανένα δώρο δεν μπορεί να μετρήσει την αξία σου για μένα. Αλλά αν τόσο το θέλεις. Ο άντρας αγοράζει το δαχτυλίδι και το τυλίγει με μια χριστουγεννιάτικη κορδέλα. Άντρας, γιατί να μην έχεις κάτι όμορφο να θυμάσαι αυτά τα υπέροχα Χριστούγεννα? Δαχτυλιδάκι. Η γυναίκα χαμογελά και το ζευγάρι συνεχίζει τη βόλτα του, αφηγούμενο την δική τους ιστορία αγάπης στον χειμερινό καλοπισμένο δρόμο. Εντάξει, αυτό ήθελα, σε ευχαριστώ. Καταλάβαμε.
Αν έχεις άλλες ερωτήσεις ή αν υπάρχει κάτι άλλο που μπορώ να κάνω για σένα, είμαι εδώ. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια, γεια. Και βλαμμένο και γεμάτο στερεότυπα. Ότι δηλαδή το πρώτο πράγμα που θα έκανε ο άντρας με το που πηγαίνουν διακοπές είναι να πάρει τη γυναίκα δαχτυλίδι. Ούτε από το AI θα ξεφύγουμε. Δεν υπάρχει σωτηρία. Αυτό ήταν το βίντεο μου και για σήμερα. Κουράστηκα πάρα πολύ. Πάω να ξαπλώσω. Δεν αντέχω μετά από όλη αυτή την πληροφορία στον εγκεφαλό μου και όλη αυτή τη διπλωματία και όλο αυτό το. Αυτό. Θα πάρω την μπότα μου. Εδώ. Βγαίνει, νάτι. Θα πάρω την ωραία μου μπότα και θα σας χαιρετήσω. Θα σας πω χρόνια πολλά. Μπορεί και να τα ξαναπούμε μέχρι τις γιορτές. Κανείς δεν ξέρει, γιατί είπαμε σε αυτό το κανάλι είναι όλα έτσι, αναπάντεχα. Όπως ήταν και όλα αυτά που ακούσαμε από το ChatGPT. Και μπορεί να κάνω και ένα δεύτερο βίντεο έτσι, γιατί με έχει εξητάρει. Μπορώ να του στείλω κι άλλες. Αυτό. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Μπράβο, αυτό θέλω. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια τι ερωτήσεις θέλετε εσείς να κάνω στο ChatGPT. Ό,τι θέλετε. Γκομενικά θέλετε, για λεφτά θέλετε, πώς θα γίνετε πλούσιοι θέλετε. Όχι, θα μας απαντήσει. Έτσι, για να γελάσουμε τώρα, είδατε, δεν απάντησε τίποτα. Την αναβίστε μου που είναι να πάω να τη βρω. 1000 φορές θα πάω χοτέλ Ερμού. Ό,τι θέλετε, δεν ξέρω. Κομμενικά, προσωπικά, επαγγελματικά, για μια φίλη σας, για ένα φίλο σας, για το ίδιο το ChatGPT, για τον κόσμο. Πω, βρήκα τώρα φοβερή ερώτηση, δεν το ξαναπιάνω, όμως κουράστηκα. Πώς θα καταστραφεί ο κόσμος και θα μου πει από μένα. Και θα κλείσει, φαντάζεσαι. Αυτά. Σας ευχαριστώ, σας αποχαιρετώ. Κάντε και ένα subscribe, κάντε και ένα like, μοιράστε και αυτό το βίντεο σε φίλους. Δηλαδή τόσο κόπο έκανα, το κεφάλι μου έγινε κουρκούτι. Έλα παιδιά, σας παρακαλώ. Τα λέμε σε ένα επόμενο. Στείλτε μου από κάτω για το ChatGPT, μην με ξεχάσετε. Στείλτε το τώρα, μην το αφήσετε για αύριο, δεν το κάνετε, τώρα κάντε το. Γεια.